Φρεζάρι Λισάντρα, δες πόσο βλάκας παίκτης είναι ρε φίλε και φρεζάρι από αυτό. Άντε γεια φίλε μου. Τι τον έκανες ρε τρελέ? Πεθαίνεις εδώ πέρα. Γεια σου φίλε μου. Τι κάνεις? Ο Λυσίν πέθανε. Execute. Λείπει Όλα η υπολογισμένα. Λείπει η Υπολογισμένα κυρίες και κύριοι. Λείπει η Λισάντρα. Alright. Μπακάρω. Αν πεθάνεις από τη Λισάντρα κάνω λίγο να ξέρω. Οκ, φεύγω. Υπολογισμένα κυρίες και κύριοι. Όλα στην εντέλεια. Όλα στην εντέλεια. Alright. Πετε. Κερδίζω. Ανοίγω stream και χάνω. Αυτό είναι. Καταλαβαίνετε ποια είναι η διαφορά ρε φίλε. Κερδίζω. Και ανοίγω stream και χάνω. Κοιτάξτε τι έκανα πριν. Μην το στείλω, κοιτάξτε εδώ. Κάνεις εδώ τα plays. Μαλάκα, τι γιατρός που είμαι! Γιατρός! Ζωγράφος! Ήξερα ακριβώς τι θα κάνει. Το είχα απολογεί. Κοίτα εδώ τι μου στέλνουνε ρε φίλε. Περίμενε. Κοιτάξτε εδώ. Τι φτιάχνας ο Πάνος ρε μαλάκα. Το έχει τερματίσει. What the fuck. Γιατρός. Jevux, voulez-vous This is not a French stream, mate. Excusez-moi. Yes, right. This is not a French stream. If you want something in English or Greek, alright. Να μάθει να στανεπάρει ο Καμαρού, έτσι μπράβο, έτσι, ολέ, κερδίσαμε Καμαρού κυρίες και κύριοι, απίστευτο, μετά από 43 συνεχόμενα games. Wins έχουμε, πω... Σοβαρά μιλάς. Ξέρεις πόσα wins έχουμε? Έχουμε στα 8 games 7 wins. Και εγώ γιατί είναι μόνο κόκκινο το history? Δεν ξέρω, εγώ έχω μόνο wins. Δεν έχω παίξει μάλλον, σταρκίζομαι, ρέω. Από τότε που σε γνώρισα δεν έχω παίξει μάλλον. Σταμάτα τώρα, με συγκινεί, σταμάτα. Άντε. Σταμάτα. Μου το έχουν πει πολύ αυτό. Εδώ δες για πινκάκι, εδώ πάντα θα βλέπεις για πινκάκι. Οκ. Ω, να το. Μάλλον κάποιος γνωρίζει εδώ το game. Ωραίος, μπράβο. Έχουμε και World Lady εδώ. Ευτυχώς που παίζω και με έναν άνθρωπο ρε φίλε, δηλαδή βοηθάει πάρα πολύ να ξέρετε το duo ρε φίλε. Βοηθάει πολύ το duo γιατί μπορεί να παίζεις εσύ καλά, άμα έχεις κι άλλον που παίζει καλά κερδίζετε φωσούρες. Φίλε. Report fish. Να σε ρωτήσω κάτι. Πες υποθετικά ότι έχεις μπροστά σου αυτό το link και τον έστρελε και την Τζάνα. Report fish ρε φίλε, θα τα φάω, κοίτα εδώ. Θα τα φάω τα μαλλιά μου ρε μαλάκα. Ρε, εγώ στο είπα, έχω μάθει και κρίνω. Αυτούς τους παίκτες τους καταλαβαίνω από το πρώτο level. Σε έλεγα γιατί κρίνω, έχω μάθει και κρίνω. Τι κάνουμε? Μην χτυπάτε σε αδύναμα σημεία όλη την ώρα. Τι κάνουμε? Είπαμε να κάνουμε λίγο χαβαλέ, εντάξει, μην το παρακάνουμε όμως. Τι κάνουνε, τι λένε? Ρε μη λέτε μαλακές για το γουλί, θα σας σκοτώσω όλους ρε! Πάμε τώρα, δεν νοιάζει. Ποιος σε πείραξε να τον εφάω? Αφού σ' αγαπάνε εδώ πέρα τα παιδιά ρε φίλε. Τσάτρε μάγκες, κοίτα εδώ. Εγώ δεν λέω τίποτα, αλλά δες τι γίνεται. Εντάξει, εγώ δεν σου λέω τίποτα. Μου δεν με νοιάζει, ρε, για τον Butch and όλοι δεν με νοιάζει πραγματικά. Κοίτα εδώ, κοίτα ρε εδώ. Φίλε, δηλαδή, πιο πολύ αγάπη εσένα πάρω στο streamer. Αν είναι δυνατόν. Ρε φίλε, δηλαδή φταίω ρε φίλε που προσπαθώ να κερδίσω και ο άλλος χάνει το game μόνος του. Δηλαδή τι να κάνω, να του πω μπράβο να τον κάνω όνο ρε φίλε. Όχι, απλά λίγο εντάξει, έχουν λίγο παράπονο γιατί ψιλοκρινιάζεις και εσύ λίγο παραπάνω. Εντάξει, όλοι έχουμε τα δικά μας. Απίστευτο ρε φίλε δηλαδή, εντάξει δηλαδή. Να ρε φίλε, όταν ρωτάει κάποιος γιατί είμαι plat 5, γι' αυτό είσαι plat 5 ρε φίλε. Γιατί δεν παίζεις για να κερδίσεις, παίζεις για να χάσεις. Γιατί παίζεις σαν αυτό τον Ezreal. Δεν το καταλαβαίνεις ρε φίλε, γι' αυτό είσαι plat 5 και bronze 5. Και κάποιοι άλλοι είναι challenger και κάνουν. Κάποιοι άλλοι είναι challenger, είναι από το χωριό, δεν τους ξέρουμε. Όπως αυτοί οι καλίστα είναι challenger ρε φίλε, γιατί παίζεις για να κερδίσεις, δεν παίζεις για να χάσεις όπως τους μπρονζάδες. Δηλαδή εντάξει, άντε τώρα ρε φίλε, ξεφεύγει το πράγμα εδώ. Εμένα δεν έχει αγάπη, εμένα μόνο γουλού έχει αγάπη. Εντάξει, Μάγκες, εντάξει, καλά, θα κλείσω το stream, γουλού άνοιξε εσύ γιατί δεν τίποτα. Άνοιξε stream, άντε γεια. Τίποτα εγώ, τίποτα, κανένας. Μπεμπά.
Ρίου κάπα λέει, αγάμισου. Λε, σταματήστε, άντε. Ο άλλος ακόμα γράφει για γουλού, στο διάλο ρε. Παπά! Ω Μιτζή. Ω Μιτζή μαλά. Του ρίξε μπαγάκι. Του φύγαν όλα τα δόντια. Έτσι θα μιλάτε ρε. Δεν έχω δόντια. Με το κανονικό μου. Δεν γίνεται με το σπρέφ. Τουλάχιστον άμα χάνουμε να χάνουμε με το κανονικό. Mate. What are you doing, mate? Mate? What are you doing? What the fuck are you doing, mate? Get the fuck out of here! Get the fuck out! Get the fuck out! Μωράκι μου! Λείψτε μου το παπαρολέκι! Ω, πού πας? Όπα, έλα εδώ. Πού πας κι εσύ, κάτω κι εσύ. Σε πειράζει εσένα που είπα μωράκι μου τον άλλο, συλλεύεις, επειδή είπα μωράκι μου. Την τάλε. Επειδή είναι γυναίκα. Με συγχωράς. Με συγχωράς. Παπά! Ναι, όχι, παπά είναι ρε. Ρε, αμάτσα εσύ πως είναι το κρακρά. Αυτό είναι της κότας λέει. Πρώτο game, κυρίες και κύριοι, κερδίσαμε. Απίστευτο feeling να κερδίζεις. Πόσο καιρό έχω να το δω. Κερδίσαμε on stream, παιδιά. Hype στο chat. Ολέ, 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 κερδίσαμε. Ψήνεστε να μαζευτούμε τώρα όλοι στο chat και να πάμε να τα σπάσουμε. Ψήνεστε. Ψήνεστε 1400 άτομα άμα κλείσουμε. Ωραία, άμα κλείσουμε 700 μπουκάλια. 700 μπουκάλια, πες ότι με 100 ευρώ το ένα, 7.000 ευρώ. Λοιπόν, 7.000. Λοιπόν, άμα ξεκινήσουμε τώρα, σε μία ωρίτσα άμα μαζευτούμε όλοι γκαζομάγαζα, γεμίζουμε. Πόσα μαγαζάκια, πες ότι χωράει το κάθε μαγαζάκι 250 άτομα, 200. Γεμίζουμε 7 μαγαζιά, 7 συνεχόμενα μαγαζιά. Φύγαμε, λοιπόν! 7 μαγαζάκια γκάζι και φύγαμε όλοι. Είμαστε, πάμε. Λοιπόν, Άντε καλά να περάσει. 7.000. Α, 7.000, 70.000. Ωπα ρε, 100 ευρώ το μπουκάλι και πόσα άτομα είμαστε? Εντάξει, 70.000, εντάξει, σταματήστε, έλα, μπερδεύτηκα. Μαθηματικό. Έλα, μπερδεύτηκα, σκάστε. Γιατί δεν είμαστε για ποτό και είμαστε εδώ και παίζουμε? Για απάντησέ μου. Για να βλέπουμε 1400 ρε φίλε, γι' αυτό είμαστε εδώ. Και να γράφουν ό,τι να είναι στο chat γι' αυτό. Πάνω στο Αθανασίου forever, πάνω στο Αθανασίου γενικά εγώ προσπαθώ να τον πείσω να κάνει page γιατί ο τύπος φτιάχνει απίστευτα πώς λέγονται.